Καλησπέρα. Σήμερα μαζί μας έχουμε την υποψήφια πρόεδρο της Έκτης Βουλής των Νέων Αντιπροσώπων από την Επιτροπή Υγείας. Καλησπέρα, μπορείς να μας συστηθείς? Καλησπέρα σας, ονομάζομαι Σταυρούλα Λουκά. Είμαι μεταδιδακτορική ερευνήτρια στο Πανεπιστήμιο Κύπρου και ασχολούμαι ερευνητικά με την ανακάλυψη βιοδικτών που έχουν ως σκοπό την πρόληψη, τη θεραπεία και καλύτερη διαχείριση χρόνιων κληρονομικών παθήσεων στη χώρα μας. Αρχικά θα ήθελα να μοιραστείς μαζί μας τους λόγους για τους οποίους θέτεις υποψηφιότητα ως πρόεδρος της Έκτης Βουλής των Νέων Αντιπροσώπων. Οι λόγοι είναι καθαρά εμπειρικοί. Ως φοιτήτρια και για κάποια χρόνια εργαζόμενη στο εξωτερικό, επέστρεψα στην Κύπρο μετά από αρκετά χρόνια και προσβλήθηκα σε μια πραγματικότητα και εμπειρίες νέων και δικές μου, οι οποίες δεν μου ήταν ευχάριστες και θεωρώ πως υπάρχουν εμπόδια και χρειάζεται να υπάρχουν οι φωνές ώστε να ξεπεραστούν. Υπέροχα. Ποια είναι, πιστεύεις, τα δυνατά σου σημεία, προσωπικότητα, δεξιότητες και χαρακτηριστικά και γιατί αυτά σε καθορίζουν στο πλέον αρμόδιο άτομο για αυτή τη θέση? Τα βασικά μου χαρακτηριστικά και που πιστεύω ότι αποτελούν και δυνατά σημεία είναι το γεγονός ότι μέσα από την ερευνητική μου εμπειρία έχω μάθει ότι τα πάντα πρέπει να είναι τεκμηριωμένα και στοιχειοθετημένα. Οπότε, πέρα από το να κοιτάζουμε ποιες θα μπορούσαν να ήταν οι λύσεις σε διάφορα κοινωνικά προβλήματα, θεωρώ πως ως γενιά, αν μη τι άλλο, πρέπει να δουλέψουμε ώστε να παράξουμε τα δεδομένα τα οποία χρειάζομαστε για να αποδείξουμε ότι κάποια πράγματα πρέπει να αλλάξουν δραστικά ή εάν υπάρχουν δράσεις να μπορέσουμε να αξιολογήσουμε εμείς ως νέοι κατά πόσο αυτές είναι αποτελεσματικές ή όχι. Σε περίπτωση εκλογής σου ως πρόεδρος της Έκτης Βουλής των Νέων Αντιπροσώπων, ποια θα είναι η συνεισφορά σου για την νεολαία της Κύπρου? Η συνεισφορά μου θα αφορά το να εισακουστούν οι απόψεις και τα βιώματα των νέων προς αυτούς οι οποίοι μπορεί να επιβάλλουν κάποια αλλαγή, καθώς επίσης και μέσα από τις εκθέσεις τις οποίες έχουμε συντάξει στα πλαίσια της Βουλής των Νέων Αντιπροσώπων, να καταφέρουμε να αγωνιστούμε και να θεσπίσουμε κάποιες από τις μεταρρυθμίσεις ή δράσεις οι οποίες προτείνονται. Υπέροχα, σας ευχαριστώ πολύ και καλή επιτυχία.